Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με λίγες πιέσεις στήθους. Πάμε εδώ, να κάνουμε μια οχτάρα. Λοιπόν, ανοιχτοί αγώνες. 1, 2, 3. Στο ύψος του στήθους κατεβαίνει η μπάρα. Συγγνώμη, το μωρό. 4, 5, 6, 7, 8. Τώρα ας κάνουμε μερικές γαλλικές πιέσεις. Μερικές γαλλικές πιέσεις τώρα θα κάνουμε. Λοιπόν, για τρικέφαλο είναι αυτό, έτσι. 1, 8 θα κάνω πάλι. 2, 3, 4. Στο μέτωπο κατεβαίνει το μωρό. Οι αγώνες δεν ανοίγουν στο πλάι. 6, 7. Κλειστοί αγώνες. Έτσι, 8. Ας κάνουμε και μερικές πιέσεις τρικεφάλου. Στο ύψος της καρδιάς κατεβαίνει μπάρα. Κλειστοί αγώνες. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και να κλείσουμε μερικά pullover. Όλο το χέρι από τους ώμους πάει πίσω, σφιχτή κοιλιά. 1. Και ξανά πάνω από το πρόσωπο. 2. Κλειστοί αγώνες. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Λοιπόν, αφήνουμε τα βάρη προσεκτικά. Έλα, ποζάρουμε λίγο. Ποζάρουμε. Εδώ, ποζάρε. Ποζάρε. Έτσι, ποζάρε. Έλα, κάνουμε τώρα. Λίγο ώμους να δουλέψουμε. Έλα να δουλέψουμε λίγο ώμους. Λοιπόν, κάνουμε λίγο κοπηλατική ώμο. Μια οχτάρα. Τα βάρη εδώ πέρα. Εδώ. 1. Εδώ δουλεύουμε ώμους τώρα και τραπεζοειδείς. 2, 3. Οι αγώνες φεύγουν ψηλά. 4, 5, 6, 7, 8. Ας δουλέψουμε και λίγο δικέφαλους. Θα δουλέψουμε και λίγο δικέφαλους. Ναι. Ωραία. 1. Τα ποντίκια που λέμε. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Να κάνουμε και λίγο πιέσεις ώμων. Ναι. Λίγο να δουλέψουμε όμως παραπάνω, έτσι. Από εδώ φεύγουμε πάνω. 1, 2, 3, 4. Κουνιέσαι. Τα βάρη κουνιούνται, δεν τα βιδώσαμε καλά. Τις πεταλούδες. 5, 6, 7, 8. Και κατευθείαν πίσω για καθίσματα. Τα χέρια εδώ τα βάζουμε στην μπάρα. Ανοιχτά για να δουλέψουν και προσαγωγή. Πίσω φεύγει ο πισινός μας. 1, 2, 3, 4, 5. Κάνουμε και 3 κλειστά εδώ πέρα. 6, 7, 8. Παίρνουμε τα βάρη. Κατεβάζουμε μπροστά. Και τα αφήνουμε κάτω να κάνουμε κοπηλατική. Λοιπόν, κοπηλατική θα δουλέψω ανοιχτή για πάνω μέρος πλάτης. Με λυγισμένα γόνατα πιάνουμε τα βάρη και τραβάμε ανοιχτά. Ίσια πλάτη, 10 μπουριάζω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και γρήγορες 8 κλειστές. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Αφήνουμε τα βάρη. Τελειώσαμε.